όχι μόνο στην Ένωση. Η ένταξη της χώρας μας στο ισότιμο μέρος στην Ευρωπαϊκή Ένωση μας δίνει την ευκαιρία να την αξιοποιήσουμε για μια πιο συγκεκριμένη λύση του κυπριακού προβλήματος που θα συνάδει με το διεθνές και ευρωπαϊκό δίκαιο. Έχουμε την ευκαιρία για αύξηση πιέσεως στην Τουρκία ώστε να τερματιστεί η αλλαξία της. Παρ' όλα αυτά, δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε τις πολιτικές που κατευθύνουν την Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίες την καθιστούν ακόμη ένα όργανο του διεθνούς υπεριαλισμού. Μέσα από τη συνθήκη της Λισαβόνας και το Ευρωσύνταγμα, το οποίο αρκετά κράτη της Ευρώπης απέρριψαν, οι λαοί οδηγούνται σε εξαθλίωση, ενώ ενισχύονται τα ευρωπαϊκά μονοπόλια. Οφείλουμε να αντιληφθούμε το ρόλο που διαδραματίζει η Ένωση ως θεματοφύλακα των συμφερόντων των υπεριαλιστικών κύκλων. Δεν είναι καθόλου τυχαίο το γεγονός ότι 22 κράτη είναι ταυτόχρονα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, διατηρώντας παράλληλα στρατεύματα σε υποκατοχή χώρες όπως το Ιράκ και το Αφγανιστάν. Παράλληλα, είναι νοπές ακόμη στο μυαλό μας οι επεμβάσεις για διαμερισμό της Ιουγκοσλαβίας και οι δυσεμπροληπτικές επεμβάσεις στην Αφρικανική Ήπειρο με τη συμβολή πολλών ευρωπαϊκών χωρών. Η δημιουργία του λεγόμενου Ακροστρατού και της Ευρωπαϊκής Στρατηγικής Ασφάλειας αποδεικνύουν την προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης να επιβληθεί στις γειτονικές χώρες για εξυπηρέτηση των συμφερόντων του υπεριαλισμού. Όσον αφορά τις κατευθύνσεις και τις πολιτικές που ακολουθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι πέρα για πέρα ευθυγραμμισμένες με τις επιδιώξεις του κεφαλαίου και των πολυεθνικών. Σε όλη την Ευρώπη εφαρμόζονται ευθεία κλίμακας ιδιωτικοποίησης και ενισχύεται η κερδοφορία των επιχειρηματικών κύκλων σε βάρος των εργαζομένων, της νεολαίας και της αγροτιάς. Η αμετακίνητη προσήλωση των ηγετικών κύκλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον νεοφιλελευθερισμό δεν δημιούργησε από μόνη την παγκόσμια κρίση. Ωστόσο αποτέλεσε καταλήτη για το τόσο οξύ ξεπερασμά της. Τα μεγάλα κοινωνικά προβλήματα όπως φτώχεια, ανεργία, άστεγη και περιθωριοποίηση μεγάλων κομμάτων του πληθυσμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπήρξαν προϊόντα αυτής της πολιτικής. Παράλληλα, προωθείται η μείωση του δημόσιου τομέα και η διάθεση του κράτους πρόνοιας. Στην Κύπρο προσπάθησαν και προσπαθούν τόσο από το εξωτερικό αλλά και στο εξωτερικό να εφαρμόσουν πανομοιότικες πολιτικές της λιτότητας και των ιδιωτικοποιήσεων. Σε αντίθεση με αυτή τη φιλοσοφία, στην Κύπρο γίνεται προσπάθεια για εφαρμογή φιλολαϊκών πολιτικών. Παρά το μικρό μέγεθος της χώρας μας και τα οικονομικά μας προβλήματα, καταφέραμε να διαδραματίσουμε ρόλο διαιτητή μεταξύ των διαπλεκόμενων συμφερόντων των κρατών κατά τη διάρκεια της Ευρωπαϊκής Προεδρίας. Παράξαμε έργο που ελάχιστες ευρωπαϊκές χώρες έχουν να επιδείξουν στα πλαίσια της Ένωσης. Γεγονός ευρέως παραδεκτό. Πετύχαμε την επανενεργοποίηση της ολοκληρωμένης θάλασσας πολιτικής, την εφαρμογή στόχου για ολοκλήρωση του κοινού ευρωπαϊκού συστήματος ασύλου, την επίτευξη συμφωνίας με το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σε θέματα όπως το ενιαίο δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, τις ευρωπαϊκές ενεργειακές υποδομές, τα κεφάλαια κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Πέραν τούτου, η πολύτιμη εμπειρία για την Κύπρο με την εξάμηνη Προεδρία μας έδωσαν την ευκαιρία να αναπτύξουμε τις διπλωματικές μας ικανότητες προς όφελος του συνόλου των λαών της Ευρώπης. Στα πλαίσια των πολιτικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης γίνεται ξεκάθαρα στοχοποίηση της παιδείας που εντείνεται με πρόφαση την κρίση. Μέσω της διαδικασίας της Μπολόνιας προωθούνται ξεκάθαρα η ιδιωτικοποίηση των δημόσιων πανεπιστημίων και το ξεπούλημα της παιδείας της επιχειρήσης. Τα εργαλεία της Μπολόνια είναι οι επιστοτικές μονάδες, τα λεγόμενα ECTS, τα δίπλωμα του Πλάμεντ και τα γραφεία διασύνδεσης με τις επιχειρήσεις που στόχο έχουν τη δημιουργία φθηνού και ευέλικτου εργατικού δυναμικού προσαρμοσμένου στις ορέξεις του κάθε επιχειρηματία και ιδιώτη. Ουσιαστικά, μέσα από το σπάσιμο του κύκλου σπουδών και την υποβάθμιση του πτυχίου και του γνωστικού πεδίου των νέων, προωθείται η εξειδίκευση. Μέσα από αυτή τη διαδικασία, οι νέοι βρίσκονται σε ένα φαύλο κύκλο της συνεχούς αγοράς γνώσης και πιστωτικών μονάδων για να μπορούν να ικανοποιήσουν τις ανάγκες της εργοδοσίας. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργούνται εργαζόμενοι δύο ταχυτήτων. Η κάστα των προνομιούχων με τα απαραίτητα κριτήρια και η κάστα των εργαζομένων με τις ελαστικές σχέσεις εργασίας. Για την προοδευτική, η μόρφωση δεν αποτελεί προϊόν κατανάλωσης και προνόμιο των λίγων και εκλεκτών, αλλά δικαίωμα του κάθε ανθρώπου. Θα παραμείνουμε θεματοφύλακες της δημόσιας δωρεάν παιδείας και θα συνεχίσουμε να παλεύουμε για τις καθήκες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα από τις πολιτικές που ακολουθεί, δεν μπορεί να δώσει προοπτική και ελπίδα στη νέα γενιά. Η συμμετοχή της Κύπρου στους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να στηρίζεται σε υπερασπίση αρχών, όπως τον αρχό του διεθνούς δικαίου και της διεθνούς έννομης τάξης, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, της κοινωνικής δικαιοσύνης και της ισότητας. Για εμάς η Ευρώπη πρέπει να έχει ανθρωποκεντρική ιδεολογική βάση, χωρίς την επιβολή στρατηγικής ισχύος.
προς όφελος της ανθρωπότητας και των λαών της Ευρώπης. Ευχαριστώ πολύ.